Είναι πραγματικά τραγική ηρωνία τα δύο μεγάλα θέματα των ημερών να είναι από τη μία το Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης, το οποίο προβλέπει χρηματοδοτήσεις δισεκατομμυρίων ευρώ, και από την άλλη η σημερινή τραγική πραγματικότητα που βιώνει ο λαός μας. Από τη μία δηλαδή ο τεράστιος πλούτος που υπάρχει και που βγαίνει από τη δουλειά μας να δίνεται για τις επενδύσεις των μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων και για την εξασφάλιση τεράστιων κερδών, και από την άλλη ο λαός να βιώνει τα κλειστά σχολεία, να κολλάει σωριδών κορονοϊό στα μέσα μαζικής μεταφοράς και στους χώρους δουλειάς, να χτυπιούνται τα εργασιακά του δικαιώματα, να φτάνουμε εν έτη 2021 να καταργείται το 8ωρο, να μην ξέρουμε αν θα έχουμε δουλειά ή πόσο θα δουλεύουμε, ποιο θα είναι το ωράριό μας, ποιος θα είναι ο μισθός μας κτλ. Όλα αυτά τα δικαιώματα λοιπόν θυσιάζονται και έρχονται στα μέτρα των αναγκών της μεγαλοεργοδοσίας και της κερδοφορίας της. Είναι τραγική ηρωνία σήμερα που τα επιτεύγματα της επιστήμης και της τεχνολογίας έχουν φτάσει σε τέτοιο βαθμό ώστε να μπορούν να ικανοποιούνται όλες οι ανάγκες μας, αντί για αυτό να ζούμε μια πραγματικότητα με πάνω από 8.000 νεκρούς στη χώρα μας, με εκατοντάδες διασωληνωμένους και πολλοί από αυτούς εκτός με χιλιάδες κρούσματα καθημερινά. Αυτή όμως η πραγματικότητα δεν ήρθε από τον ουρανό. Είναι δημιούργημα της πολιτικής και αυτής, αλλά και των προηγούμενων κυβερνήσεων, που στήριξαν και στηρίζουν με κάθε τρόπο τα συμφέροντα των μεγαλοεπιχειρηματιών στον τομέα της υγείας, που έκαναν περικοπές, απαξίωσαν και έκλεισαν νοσοκομεία, τα άφησαν και αυτά, όπως και τα κέντρα υγείας και όλες τις δομές χωρίς προσωπικό και ιατροφαρμακευτικό υλικό. Και ποια είναι η απάντησή τους αυτές τις κρίσιμες ώρες που χάνονται ζωές? Ούτε τώρα δεν προχωράνε σε επίταξη του ιδιωτικού τομέα υγείας, μη τυχόν και θίξουν στο ελάχιστο τα κέρδη του. Ούτε τώρα δεν προχωράνε σε γενναία χρηματοδότηση των νοσοκομείων και των άλλων δομών στην πλήρη στελέχωσή τους. Αντί για αυτό, έχουν το θράσος να μιλάνε για ατομική ευθύνη, να προχωράνε στην καταστολή του λαού και των κινητοποιήσεών του, να μετατρέπουν το σύστημα υγείας σε μιας νόσου, καταδικάζοντας χιλιάδες άλλους ασθενείς με σοβαρές παθήσεις. Το ίδιο κάνουν και εδώ στην περιοχή μας, στη Δυτική Αττική, με το Θριάσιο Νοσοκομείο, το μοναδικό νοσοκομείο που υπάρχει στην περιοχή, με τις εκατοντάδες βιομηχανίες και τους χιλιάδες εργαζόμενους, και δεν υπολογίζουν ούτε τις συνέπειες των ατυχημάτων που γίνονται καθημερινά στους χώρους δουλειάς, ούτε τις συνέπειες σοβαρού βιομηχανικού ατυχήματος που μπορεί να συμβεί σε μια περιοχή που κανείς δεν μπορεί να ξεχάσει τα βιομηχανικά ατυχήματα με τους νεκρούς εργαζόμενους, κανείς δεν μπορεί να ξεχάσει πριν λίγο καιρό που όλη η πόλη τρόμαξε βλέποντας τη φλόγα των ΕΛΠΕ, νομίζοντας ότι θα γίνει νέο μεγάλο σοβαρό ατύχημα. Καλούμε όλους τους εργαζόμενους και τους κατοίκους της περιοχής να συνεχίσουμε τον αγώνα. Να μην περάσει η απαράδεκτη απόφαση της κυβέρνησης για το Θριάσιο. Καλούμε σε αγώνα για την υπεράσπιση της υγείας και των δικαιωμάτων μας. Όλες τις επόμενες κινητοποιήσεις.